Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Καλώς ορίσατε λοιπόν στην πρωινή ζώνη του πρώτου θέματος, στην πρωινή ζώνη του ένα channel. Σας ζητούμε ένα μεγάλο συγγνώμη, με ένα γλυκό χαμόγελο όμως και μια όμορφη καλημέρα για την μικρή καθυστέρηση λοιπόν που είχαμε στην έναρξη της πρωινής σας ζώνης και της ενημέρωσής σας. Ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη όμως και από τον Άγγελο Τσέλιο που δεν θα είναι σήμερα κοντά σας για το επόμενο περίπου, για τις 2 ώρες λοιπόν της ενημέρωσής του, καθώς λόγω έκτακτων επαγγελματικών υποχρεώσεων. Αυτά είχε και ο δικός μας κλάδος, αλλά γι' αυτό βρίσκονται και οι καλοί συνάδελφοι που αγαπούν τους συναδέλφους τους για να μπορέσουν να τους βοηθήσουν και στην εκπαιρέωση των υπόλοιπων υποχρεώσεων τους. Να του ευχηθούμε λοιπόν καλό ρεπορτάζ, γιατί είναι δύσκολο σήμερα το ρεπορτάζ του και είμαστε πολύ χαρούμενοι όμως που τον έχουμε στο επιτελείο μας και βλέπουμε και τα ρεπορτάζ του στο τηλεοπτικό σταθμό του Αντένα. Από εκεί και πέρα λοιπόν να πούμε ότι θα είμαστε κοντά για τις περίπου, εντάξει, δεν θα είναι ακριβώς 2 ώρες, γιατί έχουμε καθυστερήσει λίγο να αρχίσει. Λόγω της έκτακτης επικαιρότητας αλλά και των υποχρεώσεων του συναδέλφου. Θα είμαι εγώ όμως κοντά σας, δεν σας ενοχλεί καθόλου αυτό. Ξέρω ότι περνάμε καλά καθημερινά όταν συζητούμε και όταν μπορούμε και έχουμε τέτοιες εκπομπές λίγο πιο συζητήσιμες. Από εκεί και πέρα λοιπόν να πούμε ότι πάλι πολλά λοιπόν λέω. Τέλος πάντων, να σας πω ότι σήμερα έχουμε πάρα πολύ μεγάλη επικαιρότητα, έχουμε πάρα πολλά θέματα που πρέπει να συζητήσουμε. Ένα από τα ζητήματα τα οποία απασχολούν από το πρωί τον τοπικό τύπο είναι και η ίδρυση του Λιμενικού Ταμείου. Μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη για τον Δήμο Καβάλας και για την επόμενη γενικότερα ημέρα, το τι πρέπει να γίνει και όλα αυτά. Μια κρίσιμη κατάσταση που θα βοηθήσει σε πολλά θέματα για τον Δήμο Καβάλας, αλλά φυσικά και τις διαχρονικές του διεκδικήσεις. Να με ενημερώσει ο συνάδελφος σε πού θέλει να περάσουμε πρώτα. Κύριε Κελαϊδή, θέλετε να περάσουμε πρώτα στη Μενδόνη? Δεν σας ακούω. Ορίστε. Ναι. Ωραία. Ναι, λέει. Από εκεί και πέρα να σας πω ότι σήμερα θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε μία αρκετά μεγάλη συνέντευξη με την Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Λίνα Μενδώνη, η οποία βρέθηκε στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων με μία έκτακτη άτυπη συνάντηση και επίσκεψη στην πόλη της Καβάλας. Οι συναντήσεις της λοιπόν αφορούσαν τον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων, αλλά και το πώς οδεύουν και πώς εξελίσσονται οι εργασίες σχετικά με τις εργασίες για την Βασιλική Α και Βασιλική Β στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων. Ενός προγράμματος και μιας εξέλιξης και ενός έργου, που είχε ξεκινήσει το 2018 με το ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης των 2.300.000 ευρώ, που αφορά την αναβάθμιση των αρχαιολογικών χώρων αλλά και, το ερευνητικό κομμάτι, τόσο στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων, όσο κυρίες και κύριοι, πρέπει να σας πω, και στον αρχαιολογικό χώρο της Θάσου. Όπως τόνισε η κυρία Μενδώνη, κύριος στόχος φυσικά όλων είναι να υπάρξει και συνολικότερα αναβάθμιση στο νησί της Θάσου του αρχαιολογικού χώρου και να είναι επισκέψιμος ακόμη και για θετικές παραστάσεις και όλος ο σχεδιασμός του Δήμου, του Υπουργείου Πολιτισμού. Από εκεί και πέρα όμως, στην συγκεκριμένη συνέντευξη, και την ευχαριστούμε θερμά για την εμπιστοσύνη της στη νέα γενιά και που επιλέγει νέους δημοσιογράφους να τους στηρίξει, γιατί όπως ξέρετε έχει και ένα τεράστιο βιογραφικό και ένα στενά συνδεδεμένο με τον τομέα της παιδείας η κυρία Μενδώνη, να πούμε ότι υπήρξε ερώτηση από το επιτελείο μας και για τον Τιμ Βοκαστάμ. Τι γίνεται λοιπόν με την ολοκλήρωση των εργασιών και πότε θα μπορεί ο χώρος, γιατί είναι ένας ιδιαίτερα μικρός χώρος, μεγάλης όμως αρχαιολογικής και ιστορικής αξίας στην παγκόσμια κατάταξη. Τι γίνεται με τον αρχαιολογικό χώρο λοιπόν του Τιμ Βουκαστά και πότε θα είναι επισκέψιμος? Όμως, πρωτού περάσουμε να δούμε και το συγκεκριμένο βίντεο, το οποίο απασχόλησε και την Περιφερειακή Ενότητα των Σερών, γιατί είναι ένα έργο και μια παγκόσμια φήμη διαφήμιση. Θα περάσουμε στην τοπική επικαιρότητα και θα καλησπερίσουμε αμέσως τώρα τον κύριο Θεόδωρο Μουριάδη, Δήμαρχο Καβάλας. Κύριε Δήμαρχε, καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα, κύριε Βαβαζούλη. Καλημέρα και στους ακουστικούς τηλεθεατές. Καλημέρα σας, Δήμαρχε. Ευχαριστώ θερμά για την πρωινή συνάντηση έτσι και συνέντευξη. Να πούμε ότι έχουμε θετικές εξελίξεις σχετικά με την ίδρυση Λιμενικού Ταμείου και στην περιοχή του Καρνάγιου και στα παλιά σφαγεία, αλλά όπως διαβάζουμε και στο επίσημο δελτίο τύπου, και στην Καλαμίτσα πλησίων του ξενοδοχείου Λούση, αλλά και στην δημοτική κοινότητα της Νέας Καρβάλης. Πολύ θετικές εξελίξεις, κύριε Δήμαρχε. Είναι όντως θετικές οι εξελίξεις. Είναι τα λεγόμενα ορφανά λιμανάκια, δηλαδή είναι τα λιμάνια τα οποία δεν ήταν στον οργανισμό λιμένος. Λοιπόν, ήταν μια πάγια προσπάθεια από το 2013, μπορώ να πω, από τον κύριο Σιμιτσί,
συνεχίστηκε με την κυρία Τανάκα και ήμουνα και τελικά ήμουνα τυχερός και έγινε επί των ημερών. Ήταν μια προσπάθεια που όλοι έτσι, όλοι έχουν συμβάλει σε αυτό. Ο κύριος Συνδητής πρώτα ήταν ο πρώτος ο οποίος έκανε τις νομιμοποιήσεις των αυτερησιών που υπήρχαν στο λιμανάκι και είχαμε πληρώσει ένα σημαντικό ποσό για αυτές τις νομιμοποιήσεις που γίνανε. Η κυρία Τανάκα αργότερα, που όταν πλέον και ο νόμος έδινε την ευκαιρία, γιατί μέχρι τότε ο νόμος έδινε την ευκαιρία στους Δήμους να κάνουν λιμενικά γραφεία, όταν λοιπόν δόθηκε αυτή η δυνατότητα, συνέχισε αυτή την προσπάθεια. Υπάρχει και απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο για να γίνει το λιμενικό γραφείο, διεκδικώντας αυτά τα ορφανά λιμάνια. Και πλέον, όταν ανέλαβα την διοίκηση, η προσπάθεια αυτή εντατικοποιήθηκε με την βοήθεια και των βουλευτών και με συνεννόηση με τον κύριο Πλακιωτάκη και φυσικά, οφείλω να πω, και με την βοήθεια του λιμενικού ΟΛΚ, του οργανισμένου. Διότι και ο κύριος Ηλιάδης επί των ημερών του είχε γίνει μια τεχνοοικονομική μελέτη όπου αποδείχνει ότι δεν είχε ενδιαφέρον για τον ΟΛΚ αυτά τα λιμανάκια και φυσικά η καινούργια διοίκηση του ΟΛΚ και ο κύριος Φιλόσοφου και η κυρία Φυσιάδου, η οποία προώθησαν το αίτημα αυτό, πήρε απόφαση στο Διοικητικό Συμβούλιο και έτσι έχουμε σήμερα την ευτυχία αυτή συγκυρία, ούτως ώστε να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Όμως δεν τελειώνει εδώ, να μην εφησυχάζουμε. Έχουμε 2 χρόνια για να κάνουμε μια σειρά από ενέργειες οι οποίες απαιτούνται, δηλαδή να ορίσουμε λιμενική ζώνη, να καθορίσουμε δηλαδή τη ζώνη λιμένα, ούτως ώστε σε αυτή την ζώνη να μπορούν να αργότερα να ασκούνται οι διάφορες αρμεδιότητες που αφορούν τη διαχείριση, την εκμετάλλευση και τις καταστάσεις. Έχουμε δουλειά λοιπόν ακόμα. Απλώς έγινε το πρώτο και ουσιαστικότερο βήμα, που ήταν η αποδέσμευση από το Υπουργείο Ναυτιλίου. Και να πούμε ότι ήταν ένα θέμα γενικότερα που απασχολούσε ιδιαίτερα την περιοχή των σφαγείων, κύριε Δημαρχέ, και με τους επαγγελματίες, οι οποίοι θυμάμαι τότε και σε ρεπορτάζ που είχε σκάσει η συγκεκριμένη είδηση, το ότι υπήρχε πολύ μεγάλη αγωνία για το αν τελικά θα μπορούσε να επιτευχθεί ο συγκεκριμένος στόχος της τότε Δημοτικής Αρχής. Κοιτάξτε, σε όλους πλέον λύνει τα χέρια, διότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε εθνικές παρεμβάσεις στις περιοχές αυτές. Ήδη δηλαδή εμείς έχουμε ξεκινήσει στα σφαγεία, στην περιοχή των σφαγείων και κάνουμε παρεμβάσεις. Όμως φανταστείτε ότι όταν πλέον αυτή η περιοχή δημιουργηθεί μια χερσαία ζώνη, η οποία θα ελέγχεται από τον Δήμο, πόσο διαφορετικά θα είναι τα πράγματα και ο σχεδιασμός που μπορούμε να κάνουμε. Μάλιστα. Ελπίζω λοιπόν οι επαγγελματίες να μην ανησυχούν. Έχουμε ακόμη μπροστά μας δρόμο, αλλά σας είπα, το ουσιαστικότερο βήμα έχει γίνει. Κύριε Δήμαρχε, θέσατε και 2 ονόματα, του κύριου Φιλόσοφου και της κυρίας Θυσιάδου, που βρίσκονται στην επικαιρότητα αυτή την περίοδο, καθώς πρόκειται από την Ομοσπονδία να υπάρξει και κατάλληλη πίεση, από ό,τι φαίνεται, και στους 3 βουλευτές και στο ΤΑΙΠΕΔ, σχετικά με το τι γίνεται με την περιοχή του ΟΛΚ στο λιμάνι και με τα τέλη και όλα αυτά που είδαμε και το προηγούμενο διάστημα. Η αλήθεια είναι ότι όσα καταστήματα υπόκειται στην του Δήμου Καβάλας και οι επαγγελματίες τους είναι πολύ ευχαριστημένοι με την πολιτική που έχετε λάβει και με τις προτάσεις για την μείωση των δημοτικών τελών, μάλλον για την κατάργηση μέχρι το 2020 με αυτό που ζήσανε. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν σας έχουν πλησιάσει όμως και επαγγελματίες από την περιοχή της παραλιακής ζώνης και σας έχουν μιλήσει γι' αυτό. Δεν με έχουν πλησιάσει, όμως για να είμαι δίκαιος, γιατί έχω μιλήσει με τον κύριο Φιλόσοφου. Το θέμα δεν είναι του κύριου Φιλόσοφου, δηλαδή δεν μπορεί να πάρει απόφαση ο κύριος Φιλόσοφου. Οι αποφάσεις τέτοιου είδους, δηλαδή απαλλαγών, παίρνονται από το πιο πολύ από τα υπέρ. Ναι. Και η αντίδραση είναι σε αυτούς και όχι στον κύριο Φιλόσοφου και την κυρία Φυσιάδη. Μάλιστα. Εξάλλου ο κύριος Φιλόσοφου είναι ένας άνθρωπος της πόλης, έχει διατελέσει τα κοινά, οπότε καταλαβαίνει το αίτημα, το δίκαιο αίτημα των επαγγελματιών, αλλά όμως είναι κάτι που δεν εξαρτάται από αυτόν.
Θα ήθελα τέλος να σας ρωτήσω για το Δημοτικό Συμβούλιο που θα πραγματοποιηθεί την Πέμπτη πλέον στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Λίγο να τονίσουμε ότι δεν θα υπάρχει προσέλευση κοινού. Να μας ενημερώσετε αν θα υπάρχει προσέλευση των δημοσιογράφων, κύριε Δήμαρχε. Πρωτόγνωρες εικόνες και για εμάς. Να πούμε ότι από το 2013 έχει να πραγματοποιηθεί Δημοτικό Συμβούλιο στην αίθουσα της Δημοτικής Βιβλιοθήκης. Τότε υπήρχαν κάποιες εργασίες στο Δημαρχιακό Μέγαρο. Τώρα υπάρχει κορονοϊός. Λίγο να μας περιγράψετε την διαδικασία αλλά και τα θέματα που θα τεθούν και θα παρουσιαστούν, γιατί σίγουρα οι θετικές εξελίξεις για την διεκδίκηση του Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας του Παλιού θα είναι και από αυτά που θα παρουσιάσετε, αν δεν κάνω λάθος. Φυσικά, όλο το ταξίδι μου, θα παρουσιάσω όλο το ταξίδι μου στην Αθήνα, το οποίο οφείλω να ομολογήσω ότι είχε καλά αποτελέσματα. Άλλα πιο καλά, άλλα λιγότερα καλά. Πάντως, πάντα υπάρχει ένα καλύτερο, μια καλύτερη αντιμετώπιση των πραγμάτων όσο συναντάς τους υπουργούς και τους ανθρώπους οι οποίοι τις σχεδιάζουν από κυβερνητικό επίπεδο εννοώ. Σήμερα, παραδείγματος χάρη, έχω ραντεβού με τον κύριο Χατζηδάκη και με τον κύριο Λιβάνιο για το πρόγραμμα των φιλόδημων. Οπότε, σίγουρα θα έχουμε και άλλες εξελίξεις. Και αύριο, την Τρίτη, έχουμε την παρουσίαση του φεστιβάλ, του προγράμματος του Φεστιβάλ Κοσμόπολης. Το οποίο θα γίνει και αυτό σε δημοσιογράφους των Αθηνών, ούτως ώστε και ήδη, όπως βλέπετε, από δημοσιεύματα του όλου του τύπου του πανελλαδικού, ότι πηγαίνει μια ευρεία αναγνώριση πλέον το Φεστιβάλ Κοσμόπολης και γενικά τα πολιτιστικά δρόμενα της Καβάλας. Για να μην αδικώ, φυσικά και το Φεστιβάλ Φιλίππων. Ο Φεστιβάλ Φιλίππων όμως έχει πάρει ήδη τον δρόμο του, έχει αποκτήσει την φήμη του. Αυτό που προσπαθούμε τώρα είναι να βάλουμε στο πολιτιστικό χάρτη το Κοσμόπολης. Αλήθεια είναι ότι και ο Κυριακάτικος Τύπος και γενικότερα δημοσιεύματα, όπως είναι το Βήμα Μαγκαζίνο, κύριε Δήμαρχε, τόνισαν την σπουδαία και την νέα προσπάθεια για το Κοσμόπολης. Από εκεί και πέρα, θέλω να σας ρωτήσω με τον κύριο Χατζηδάκη τι θα συζητηθεί, γιατί και τα θέματα της ενεργειακής είναι που απασχολούν πολύ τον τύπο σήμερα. Είναι από τα πρώτα θέματα για τις διαβουλεύσεις και με τον σύμβουλο χρηματοοικονομικών, που από ό,τι φαίνεται θα κάνει αυτό την έρευνα μεταξύ του Υπουργείου Ενέργειας αλλά και της Ενεργειακής. Θα συζητηθεί και αυτό το ζήτημα? Όχι, αλλά ούτως ή άλλως θα το συζητήσω και αυτό το θέμα. Το ουσιαστικότερο όμως θέμα από όλα είναι η ίδρυψη των πρώην Δήμων Φιλίππων, στην Δημοτική Ενότητα των Φιλίππων. Διότι, ναι, μεν ξέρετε, ο ΣΤΑΠ είχε μια υποχρέωση να χρηματοδοτήσει το μισό έργο, να βάλει τα μισά χρήματα, στο πούμε έτσι, λαϊκά, για να καταλαβαίνει ο κόσμος. Ούτως ώστε να γίνει το έργο και τα άλλα μισά θα τα έβαζε το κράτος. Θέλω λοιπόν, αυτό το είχε πει τότε ο κ. Πατάκης, θέλω λοιπόν να εξασφαλίσω και τη διαβεβαίωση και την καινή διευθυντικού ότι η χρηματοδότηση αυτή θα γίνει, ούτως ώστε μόλις ολοκληρωθούν οι μελέτες, οι περιβαλλοντικές, να μπορέσουμε πλέον να ξεκινήσουμε το έργο. Γιατί ακούσαμε πολλά και από το προηγούμενο διάστημα, ακόμη δεν έχει γίνει συγκεκριμένη συμφωνία και κατάθεση των χρημάτων, γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί περιβαλλοντικές μελέτες, κύριε Δήμαρχε, αν καταλαβαίνω καλά. Ναι, ναι, είναι οι περιβαλλοντικές μελέτες, οι οποίες θα γίνουν και αυτές. Τέλος πάντων, είναι θέμα συζήτηση με τον ΤΑΠ και αυτές θα ολοκληρωθούν. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε θερμά και για την ατζέντα που έχετε αυτές τις ημέρες. Πότε επιστρέφετε, κύριε Δήμαρχε, για να ξέρουμε? Γυρίζω την Τετάρτη το πρωί. Δυστυχώς, σε λίγο πρέπει να πάω στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών, διότι είναι σήμερα η κηδεία, η πολιτική κηδεία του Λευτέρη του Ξανθόπλου και πρέπει να παρευρεθώ, όπου θα πω και πέντε λόγια για τον... που τα πέντε λόγια φυσικά δεν αρκούν για το μέγεθος ενός καλλιτέχνη σαν Ξανθόπλου, όμως εκπροσωπώντας την πόλη οφείλω να τον αποχαιρετήσω. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Δήμαρχε. Καλές συναντήσεις και περιμένουμε θετικά νέα.
Λοιπόν, αρκετά ήταν αυτά που θα παρουσιαστούν λοιπόν και ήταν και μια μεγάλη γάμα θεματολογίας από τον κύριο Μουριάδη και αυτά που θα τεθούν φυσικά και με τα ζητήματα που απασχολούν την επικαιρότητα και για τον Δήμο Καβάλα. Θετικά νέα, σιγά σιγά, να πούμε ότι προχωρούν και θέματα που ήταν πράγματα που διεκδικούσε και η κυρία Δήμητρα Τσανάκα, δηλαδή να το παραδεχθούμε αυτό. Ήταν θέματα όπως είναι και το λιμενικό ταμείο που είχε τρέξει αρκετά και πάρα πολύ μάλιστα η κυρία Ιωσήφιδου. Το θυμόμαστε όλοι στα επανειλημμένα ρεπορτάζ και στον αγώνα της. Το καλό είναι και το θετικό ότι υπάρχει μια διοίκηση που έχει πολύ μεγάλη πυγμή και πάθος να τα συνεχίσει. Έχουν γίνει πολύ καλά βήματα από την προηγούμενη διοίκηση που μερικές φορές δεν βρήκε και τις σωστές πόρτες όπως τόνισε και η κυρία Τσανάκα και με τη διεκδίκηση του παλιού Γενικού Νοσοκομείου το προηγούμενο διάστημα, κυρίες και κύριοι. Είναι αλήθεια και στο Εναλεύνιος με την Γιώτα Χατζηθεοδόρου. Το τόνισε ότι αν και υπήρξαν πολλές σκέψεις, δεν υπήρξε σωστή ανταπόκριση από τα κεντρικά, γιατί πάντα πρέπει να το γνωρίζουμε αυτό, πολλά πράγματα τα οποία κατηγορούμε τις διοικήσεις της τοπικής αυτοδιοίκησης και ίσως και της περιφερειακής, δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι αποφάσεις κεντρικών. Είναι αποφάσεις λοιπόν της Αθήνας, είναι αποφάσεις της εκάστοτε κυβέρνησης και κάθε φορά ίσως υπάρχουν και κάποια άλλα από πίσω που δεν μας τα φανερώνουν. Θετικές εξελίξεις για τα λιμενικά ταμεία, θετικές εξελίξεις γενικότερα για το παλιό νοσοκομείο και περιμένουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε τι θα γίνει και ποιος θα είναι ο πολυπόθετος επενδυτής. Τώρα, ας επιστρέψουμε όμως και στο ζήτημα της Υπουργού, της κυρίας Μενδώνη, με συγχωρείτε, Υπουργός Πολιτισμού, για την κρισιμότητα για τον Team Βουκαστά. Πότε θα έχουμε την έναρξη, την ολοκλήρωση μάλλον των εργασιών, πότε θα είναι η επισκέψη μας, γιατί όπως καταλαβαίνουμε αποτελεί μια παγκόσμια ανακάλυψη στην ιστορία, στην καταγραφή της αρχαίας ιστορίας και φυσικά ίσως έχουμε και αναθεωρήσεις και περαιτέρω αποκαλύψεις για την ιστορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Πάμε να δούμε το συγκεκριμένο ρεπορτάζ και επιστρέφουμε. Το έβριμα στον Team Βουκαστά είναι μοναδικό. Αρχές του 2022, ο Team Βουκαστά θα μπορεί να είναι επισκέψιμος για συγκεκριμένες ομάδες του κοινού, δήλωσε η Υπουργός Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη. Εντός του Ιουλίου αναμένεται να εγκριθούν δύο μελέτες, ώστε οι εργασίες στον αρχαιολογικό χώρο να γίνουν σε μικρότερο χρονικό διάστημα. Τουλάχιστον από τον Αύγουστο του 2019, το Υπουργείο Πολιτισμού και οι αρμόδιες υπηρεσίες, ιδιαίτερα η Διεύθυνση Αναστήλωσης Αρχαίων Μνημείων, έχει επενδύσει συστηματικά. Τον Δεκέμβριο, ίσως είχατε παρακολουθήσει, ίσως να θυμάστε ότι πέρασε μια δύσκολη αρχιτεκτονική μελέτη για τον Τύμβο από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Μεσολάβησε ο κορονοϊός. Παρόλα αυτά, εντός του Ιουλίου, νομίζω θα προλάβουμε την δεύτερη εβδομάδα του Ιουλίου, να εγκριθούν από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο άλλες δύο μελέτες, προκειμένου να ξεκινήσει το έργο με ταχύτερους ρυθμούς. Ήδη οι ρυθμοί έχουν ενταθεί. Όλες οι διερευνητικές εργασίες, οι οποίες έπρεπε να γίνουν και ήταν προγραμματισμένες σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης για ευρύτερες διασκοπήσεις, είναι σε εξέλιξη. Η αρμόδια φορεία αρχαιοτήτων ήδη προχωρεί σε έρευνα συγκεκριμένων σημείων που έχουν εντοπιστεί και στον διπλανό λόφο των 133 και ετοιμάζονται οι μελέτες. Νομίζω ότι δεν θα αποκλίνουμε από αυτό που είχα πει από την τελευταία φορά που επισκέφθηκα τον λόφο Καστά, ότι αρχές του 2022 θα μπορούν συγκεκριμένες ομάδες κοινού, ένας περιορισμένος αριθμός λόγω της ιδιαιτερότητας και της ιδιομορφίας του μνημείου, να επισκέφτεται το εσωτερικό του συγκεκριμένου μνημιακού συνόλου. Πολιτική επιλογή χαρακτήρισε η Υπουργός Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη το φρενάρισμα των εργασιών στον Team Βουκαστά την περίοδο του 2015 με 2019. Για διάφορους λόγους, έχω πει πολλές φορές και δεν διστάζω να το ξαναπώ, ότι το φρενάρισμα των εργασιών την περίοδο 2015-2019 ήταν κατά κύριο λόγο πολιτική επιλογή. Μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο ένα Υπουργείο, οι υπηρεσίες του οποίου ξέρουν πάρα πολύ καλά, γιατί έχουν εκτελέσει πλήθος έργων, άρα έχουν συντάξει πάρα πολλά τεχνικά δελτία και πάντοτε οι υποψηφιότητες σε συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα είχαν πολύ θετική αποδοχή, το 2017 να υποβάλει ένα φάκελο που να μην επιτρέψει στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, που είχε όλη τη βούληση να εντάξει το έργο για να προχωρήσει, να μην καταθέσει ένα επαρκή φάκελο. Γι' αυτό λέω ότι υπήρξαν προφανώς επιλογές συγκεκριμένες. Αυτά ήταν λοιπόν. Πάλι ο κύριος Μουτσινάς με τα λοιπόν μου θα ασχοληθεί. Τι να κάνω λοιπόν.
Θα προχωρήσουμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Να σας πω μόνο ότι θα έχετε την ευκαιρία να δείτε ένα 15 λεπτό περίπου από γενικές ερωτήσεις προς την Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Μενδώνη, σήμερα στο ένα live news με την κυρία Χατζη Θεοδόρου, όπου θα σχολιαστεί και το κρίσιμο θέμα με τα ΔΠΘ, που ήταν μια πρωτοβουλία της νέας κυβέρνησης για την περαιτέρω χρηματοδότηση των 13 ΔΠΘ συνολικότερα σε όλη την χώρα. Και ένα από τα καλύτερα ΔΠΘ της χώρας μας, πρέπει να το παραδεχθούμε, πρέπει να το διαφημίσουμε, είναι αυτό φυσικά της Καβάλας, με τον κύριο Θοδωρή Γκόνη, όπως τονίζει η κυρία Μενδώνη, να κάνει ένα πραγματικά εξαιρετικό καλλιτεχνικό έργο, αλλά πάνω απ' όλα να δίνει ευκαιρίες στη νέα γενιά και ταυτοχρόνως με την πολυμορφία και την πολυδιάστατη προσωπικότητα αυτού του ανθρώπου να αξιοποιείται κάθε σπιθαμή της Καβάλας. Θυμόμαστε την πολύ πετυχημένη και sold out φυσικά παράσταση εδώ απέναντι από τις εγκαταστάσεις του σταθμού μας στο Καρνάγιο, αντομαγικό Οδυσσέα που μας είχε ταξιδέψει. Προχωρούμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε με Πανελλήνιες αλλά και με την υπόλοιπη επικαιρότητα της Καβάλας και της περιφέρειας, κυρίες και κύριοι. Τώρα, κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε στην επικαιρότητα και να πούμε ότι ένα από τα θέματα που συζητιούνται σήμερα πολύ στην επικαιρότητα είναι και το επίσημο βελτίο τύπου από το Σωματείο Ναυτεργατών, λοιπόν, της Καβάλας, όπου ζητούν ξεκάθαρα να υπάρξει σωστή στήριξη των ανθρώπων που εργάζονται σε αυτό τον κλάδο, αλλά και γενικότερα για το νησί της Θάσου και των ακτοπλοϊκών συνδέσεων, με πράξεις και όχι με λόγια. Πάρα πολύ σημαντικό βελτίο τύπου που ήρθε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πρέπει να σας πω, και απασχολεί κυρίως το πώς θα πρέπει να γίνονται οι κατάλληλοι, σύμφωνα με τους ναυτεργάτες, λοιπόν, οι κατάλληλοι πρόθεση αλλά και γενικότερα η βοήθεια στην συγκεκριμένη υγειονομική κρίση. Να πούμε ότι σε παλαιότερα ρεπορτάζ μας, την Παρασκευή πιο συγκεκριμένα, υπήρξε μια πάρα πολύ. Κάναμε ένα πολύ ωραίο ρεπορτάζ σχετικά με το πώς γίνεται η ακτοπλοϊκή σύνδεση, εννοούμε με τα κατάλληλα μέτρα που τηρούνται και γίνονται αυτή την περίοδο λόγω του COVID-19. Η υποχρεωτική χρήση της μάσκας, λοιπόν, αλλά και την κατάλληλη θερμομέτρηση που κάνουν όλοι οι πολίτες προτού μπουν το επιβατικό κοινό, προτού επιβαστεί στα φέρη, και κατόπιν φυσικά συμπληρώνουν και ένα ειδικό δελτίο στο οποίο αναφέρεται, κυρίες και κύριοι, τα στοιχεία τους συνολικότερα για το πώς πρέπει να τα στοιχεία τους τα συγκεκριμένα για την μεταφορά τους στο νησί της Θάσου και όχι μόνο. Το όνομά τους, το τηλέφωνό τους, και κρατούνται τα στοιχεία αυτά από την συγκεκριμένη εταιρεία την ακτοπλοϊκής σύνδεσης, για να υπάρχει, πρέπει να σας πω, το θέμα της συχνηλάτησης. Από εκεί και πέρα όμως έχουμε κοντά μας τον κύριο Μαλαμίδη, πρόεδρο Ναυτεργατών Νόμου Καβάλας, όπου θα συζητήσουμε μαζί, κύριε πρόεδρε, την υγειονομική στήριξη που ζητάτε με πράξεις και όχι με λόγια, όπως τονίζετε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Σας ακούμε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, τώρα εδώ έχει δημιουργηθεί ένα πρόβλημα, γιατί η κίνηση έχει αυξηθεί και στα λιμάνια της Θάσου με την Κεραμωτή και στο λιμάνι του Πρίνου της Καβάλας. Η χωρητικότητα των πλοίων είναι στο 60% για τα επιβατικά, με απόφαση της κυβέρνησης. Το τελευταίο διάστημα τώρα, ειδικά από το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος και μετά, έχει παρατηρηθεί μια μεγάλη αύξηση της κίνησης, και σε συνάρτηση με το οποίο τα δρομολόγια μένουν, ορισμένα δρομολόγια μένουν ανεκτέλεστα, δηλαδή από τα 30 που έπρεπε να είναι τώρα τον Ιούνιο γίνονται 20, παρατηρείται το φαινόμενο του συνωστισμού στα λιμάνια και στα εκδοτήρια, και με όλο αυτό το πανικό δεν μπορούν να γίνουν ούτε καλά, δηλαδή σε βαθμό 100%, ούτε οι έλεγχοι οι υγειονομικοί, με το δελτίο αυτό που λέτε, που πρέπει να συμπληρώσουν όλοι με τα τηλέφωνά τους και τα στοιχεία τους, και ούτε μπορεί, για μας είναι ακόμα πιο σημαντικό, να γίνεται η απολυμάνιση των πλοίων πριν την επιβίβαση. Μόλις ξεκίνησε η πανδημία, μας είχε έρθει χαρτί, στις εταιρείες και σε εμάς στο σωματείο, ότι τα βαπόρια πρέπει να απολυμαίνονται. Δηλαδή, μόλις τελειώσει η επιφόρτωση, αφήνουν στο πλήρωμα ένα δεκάλεπτο περίπου για να απολυμανθεί το πλοίο. Δηλαδή, οι χειρολαβές, οι οποίες πιάνουν οι επιβάτες όλοι μέχρι να πάνε στο σαλόνι ή στο κότρα ντέκ πάνω, και μέσα στο μπαρ να απολυμανθούν
και τα καθίσματα και οι πόρτες, τα πόμολα από τον επίπορο, από αυτό που έχει το μπαρ με λίγα λόγια. Έχει παρατηρηθεί ότι τα δρομολόγια όλα τώρα αυτά, λόγω ότι επειδή τα πλοία είναι από τα 6 που πρέπει να δραστηριοποιούνται στην Κεραμωτή, είναι μονάχα από τα 8 που είναι να δραστηριοποιούνται στην Κεραμωτή, είναι μόνο τα 4, τα δρομολόγια είναι απανωτά. Μιλάμε δηλαδή για δρομολόγια πάνω στην ώρα. Όταν φύγει ο άλλος, ας φέρω παράδειγμα, 8 η ώρα το πρωί από την Κεραμωτή και φεύγει 9 από τη Θάσο ξανά, γιατί έτσι γίνεται, είναι, τα δρομολόγια είναι απανωτά. Δεν περισσεύει χρόνος καθόλου για απολύμανση. Έτσι, γιατί θα φτάσεις παρά 20, 9 παρά 20 την Θάσο, θα ξεπορτώσεις 9 παρά 10 και μετά πρέπει να φύγεις 9. Οπότε, και να θέλει το πλήρωμα, δεν μπορεί να απολυμάνει το πλοίο του όπως πρέπει. Υπάρχει μια σειρά από θέματα σε συνάρτηση με το ότι λόγω εξαιτίας αυτό μας έχουν πει επιστήμονες. Εμείς δεν είμαστε επιστήμονες. Απλά ακολουθάμε πιστά από την πρώτη μέρα της πανδημίας, σαν αυτεργάτες, ακολουθάμε τις εντολές των επιστημόνων. Και οι επιστήμονες λένε ότι πρέπει να μην υπάρχει συνοπτισμός ή συγχρονισμός, όπως το λένε. Από τη στιγμή όμως που υπάρχουν ανοιχτές τα δρομολόγια, ο κόσμος συνοστίζεται. Τι λέμε εμείς? Εμείς λέμε ότι, σαν αυτεργάτες, ότι για την υγειονομική ασφάλεια και των αυτεργατών και των επιβατών και του νησιού γενικότερα, πρέπει τα δρομολόγια να είναι αυτά που έπρεπε να ήταν κανονικά αυτή την περίοδο, γιατί κίνηση κάθε μέρα ολένα και αυξάνεται, ούτως ώστε με το 60% της χωρητικότητας που υπάρχει πλέον, δεν υπάρχει ούτε 80%, δεν ξέρουμε τι άντε και δεν ξέρουμε αν θα υπάρξει κιόλας. Ζητάμε να βγουν στα δρομολόγια και τα υπόλοιπα 4 καράβια στην Κεραμωτή, ούτως ώστε να μοιράζεται ο κόσμος και να ταξιδεύει πιο ασφαλής και πιο άνετα στο νησί. Έτσι. Και εμείς, οπότε, από τη μεριά μας, ναι, εμείς από τη μεριά μας να έχουμε πιο καλές, να μπορούμε να προσφέρουμε πιο πολλές υπηρεσίες ασφάλειας και ο κόσμος να ταξιδεύει όμορφα. Ανταυτό όμως, αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Έτσι. Ναι. Περιμέναμε, είμαστε 2,5 μήνες περίπου στην ανεργία, είμαστε 2,5 μήνες με 800 ευρώ και ζητάμε κι εμείς δουλειά, όχι μόνο για εμάς, πάνω απ' όλα για να γίνεται η μεταβίβαση των επιβατών και η επιβίβαση χωρίς καμία ταλαιπωρία και με μεγαλύτερη ασφάλεια που θα μπορούμε να τους προσφέρουμε. Mm-hmm. Οπότε, κύριε Πρόεδρε, δουλεύουμε. Αυτό που τονίζετε είναι ότι λόγω της αμφίβολης κατάστασης γενικότερα με το τι θα γίνει με το τουριστικό κύμα, οι εκτοπολικές συνδέσεις έχουν μειώσει τα δρομολόγια τους, με αποτέλεσμα υπάρχουν και ώρες αιχμής στις οποίες υπάρχει συνωστισμός μέσα στα πλοία, με αποτέλεσμα να φοβάστε και με τους τουρίστες φυσικά που περιμένουμε και υπάρχουν μέσα στα πλοία, γιατί η αλήθεια είναι ότι η μισή θα είναι Θάση, άλλη μισή μπορεί να είναι Ρουμάνοι, Σέρβοι, Βούλγαροι. Φοβάστε λοιπόν τη μετάδοση του COVID-19 και λέτε ξεκάθαρα ότι όσοι έλεγχοι και να γίνονται και με τη θερμομέτρηση και με τη χρήση της μάσκας, πάλι υπάρχει επικινδυνότητα λόγω συγχρονισμού. Κοιτάξτε να δείτε, επικινδυνότητα πάντα υπάρχει. Έτσι, πρέπει να προσέχουμε και εμείς, πρώτα απ' όλα εμείς, το κάθε άτομο ξεχωριστά την προσωπική του υγιεινή. Αλλά λέμε ότι και οι έλεγχοι γίνονται από το λιμεναρχείο στο μέτρο του δυνατού. Έτσι. Εάν υπάρχει όμως, αν υπάρχουν ανεκτέλεστα δρομολόγια, που υπάρχουν αρκετά ανεκτέλεστα δρομολόγια μέσα στη διάρκεια της ημέρας και σε ώρες αιχμής, τότε συνωστίζεται ο κόσμος στο λιμάνι και στα εκδοτήρια. Έτσι. Κατά πρώτον, γιατί στο καράβι μέσα θα μπουν αυτοί που πρέπει να μπουν. Δηλαδή θα μπει το 60% των επιβενώντων. Έτσι. Δεν μπορεί να μπει κάποιος παραπάνω, υπάρχει το λιμαρχείο και ελέγχει εκεί. Εμείς λέμε ότι γίνεται συνωστισμός στα εκδοτήρια και στα λιμάνια. Χωρί που ταλαιπωρείται και ο κόσμος, έτσι. Μιλάμε τώρα, άμα μείνει ανεκτέλεστο το δρομολόγιο, ο κόσμος περιμένει γύρω στη 1-1,5 ώρα στα λιμάνια. Έτσι. Και είναι κατά τρόπον, άμα υπάρχουν τα δρομολόγια αυτά τα 30 που έχουν δηλώσει εταιρείες, δεν θα υπάρχει ταλαιπωρία, ούτε καν δυσφήμιση για το νησί και ασφάλεια κατά το μέτρο του δυνατού. Δεν έχουμε πει εμείς ότι γίνεται, βάζουν παραπανήσια άτομα στα καράβια πάνω, όσο λέει το πρωτόκολλο, το 60% αυτή τη στιγμή. Απλά με αυτά τα δρομολόγια που μένουν ανεκτέλεστα, συνωστίζεται ο κόσμος στο λιμάνι και στα εκδοτήρια. Ξέρετε πώς είναι αυτά τα πράγματα. Να πω, τώρα θα πω, μετά δεν θα πω, θα χωρέσω. Ναι. Δηλαδή, ο κόσμος άθελά του συνωστίζεται. Έτσι. Εμείς θεωρούμε ότι μέχρι τώρα τα πράγματα πήγανε πάρα πολύ καλά. Έτσι. Και οι εταιρείες αυτή τη στιγμή, γιατί και οι εταιρείες έχουν δεχτεί πλήγμα, και εμείς έχουμε δεχτεί πλήγμα, και όλος ο κόσμος έχει δεχτεί πλήγμα από τον κορονοϊό. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το καλοκαίρι είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Έτσι. Σίγουρα και οι εταιρείες δεν θα βγάλουν τα λεφτά που προσδοκούσαν,
Και εμείς δεν θα δουλεύουμε όσο προσδοκούμε, γιατί σας λέω, 2,5 μήνες είμαστε σε ανεργία. Ναι. Απλά όμως θεωρούμε για το καλό και την ασφάλεια των επιβατών και των πληρωμάτων να μοιράζουν τα δρομολόγια, να είναι αρκετά τα δρομολόγια για να μοιράζει το κόσμο. Ναι. Είναι ένα τρόπο. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, την κατάσταση και την έναρξη της ακτοπλοϊκής σύνδεσης Καβάλα-Πρίνος, πώς την είδατε? Και αν πιστεύετε ότι έχει γίνει κάποια αποσυμφόρηση από το λιμάνι της Κεραμωτής με την έναρξη των συγκεκριμένων δρομολογιών, που και για πολλούς είναι 3, θα ήθελαν φυσικά 4, αλλά και οι ώρες είναι λίγο περίεργες, να το πούμε και αυτό, κύριε Πρόεδρε. Θεωρώ ότι τα 3 δρομολόγια για τον Ιούνιο. Κοιτάξτε, εμείς πάντα λέμε ότι τα δρομολόγια πρέπει να είναι, ειδικά τώρα, το έχω πει και άλλες φορές πρόσφατα, τουλάχιστον για τον μήνα Ιούνιο πρέπει να είναι 4. Έτσι, ναι. Τα 3 δρομολόγια δεν ξεπερνούν κανένα, γιατί το τελευταίο δρομολόγιο είναι 5,5 ώρα από την Καβάλα, είναι πολύ νωρίς. Και από τη Θάσπρα είναι 4 παρά 4, πάλι νωρίς. Θεωρούμε ότι τα 4 δρομολόγια θα ήταν καλά. Τώρα, από τον Ιούλιο και μετά, θεωρώ ότι πρέπει να έρθουμε στον αρχικό σχεδιασμό. Με τα 6 δρομολόγια από πριν για Καβάλα. Γιατί, για ποιο λόγο? Γιατί ο κόσμος, όπως σας είχα πει και πιο μπροστά, αρχίζει και αυξάνεται. Και ήδη αυξάνεται. Έτσι. Θεωρητικά και λογικά πρέπει τα δρομολόγια να αυξηθούν τον Ιούλιο. Να πάμε στα 6. Από τα 3 να πάμε στα 6. Mm-hmm. Τα 3 είναι λίγα. Τα 4 είναι, θεωρώ, ότι για τον Ιούλιο είναι ικανοποιητικά. Θα ήταν ικανοποιητικά. Mm-hmm. Οπότε τον είδα ότι θα πρέπει να υπάρξουν οι πιέσεις στο Υπουργείο Νησιωτικής Πολιτικής για να αυξηθούν στα 6. Είναι λίγο, ξέρετε, ονειρικός αυτός ο αριθμός, κύριε Πρόεδρε, για να φτάσουμε στα 6 δρομολόγια Καβάλας πριν. Δηλαδή, δώσαμε μάχη για να έχουμε τα 3 πρώτα. Για να φτάσουμε στα 6. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Η κυβέρνηση και γενικώς το Λιμεναρχείο, από ό,τι είχαμε συνάντηση με τον κύριο Λιμενάρχη εμείς, μας είπαν ότι πάνε βλέποντας και κάνοντας, δηλαδή ανάλογα με την κίνηση. Από τη στιγμή που η κίνηση έχει αυξηθεί, πρέπει να αυξηθούμε τα δρομολόγια. Τώρα, το πόσα θα είναι, όπως λέτε, τα 6 μπορεί να είναι πολλά. Τα 5 μπορεί να είναι καλύτερα και τα 4. Το θέμα είναι να είναι λειτουργικά, δηλαδή να μην υπάρχει πολλή ώρα διαφορά το ένα δρομολόγιο με το άλλο, για να μην μαζεύεται πολύ κόσμο στο λιμάνι και μην ταλαιπωρείτε. Έτσι. Mm-hmm. Θεωρητικά τα 6 μπορεί να είναι και καλά, μπορεί και να μην είναι. Ένας αριθμός, ας πούμε 5, πιστεύω ότι θα είναι καλός για τον Ιούλιο. 5 mm-hmm. δρομολόγια. Mm-hmm. Αλλά όπως σας είπα, δεν είναι στο χέρι μας. Εμείς από τη μεριά τη δικιά μας προσπαθούμε να πιστήσουμε την προσοχή και να. Δεν το θέτουμε καταρχάς για το θέμα ότι δεν έχουμε δουλειά εμείς. Αυτό είναι ένα δεδομένο. Για το θέμα να υπάρχει ασφάλεια στη μετακίνηση και να γίνει και μια διαφήμιση του νησιού. Ότι ελάτε στη Θάσο, υπάρχουν δρομολόγια αρκετά, δεν συνοστίζεστε, πάτε με ασφάλεια να κάνετε διακοπές. Η αλήθεια είναι ότι η καλή τουριστική διαφημιστική καμπάνια που βοήθησε πάρα πολύ γενικότερα στα Βαλκάνια με το Thassos Always Ready, αξιότιμη ναι. Κύριε Πρόεδρε, αλλά το θέμα είναι ότι το δελτίο σας τύπου πραγματικά είναι to the point και δείχνει ξεκάθαρα την κρισιμότητα της κατάστασης, γιατί είστε ένας κλάδος που ζει καθημερινά, είναι αυτός που έρχεται σε επαφή με όλους αυτούς τους ανθρώπους, με τα προβλήματά τους, με τα παράπονά τους, με τα θετικά τους σχόλια, αλλά φυσικά και με το αν είναι όντως, αν όντως ταξιδεύουμε με ασφάλεια, και τα θέματα που θέτεται είναι πραγματικά πολύ κρίσιμα και περιγράφουν την κατάσταση. Εγώ να σας πω ότι στο ρεπορτάζ που κάναμε την Παρασκευή είδαμε κόσμο αρκετό στην γραμμή Καβάλα-Πρίνο, είδαμε και τις προσπάθειες από τους συνεργάτες σας και τους συναδέλφους σας με την θερμομέτρηση, με τη συμπλήρωση του κατάλληλου εγγράφου για την ιχνηλάτηση, αν τυχόν γίνει κάτι, αλλά φυσικά και την υποχρεωτική χρήση μάσκας. Είδαμε πολύ αγώνα από όλους σας. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να σας βοηθήσουν και τα κεντρικά των Αθηνών, κύριε Πρόεδρε, για να διευκολυνθεί σίγουρα το έργο σας και το λειτουργήμά σας. Στο μέτωπο του δυνατού κάνουμε ό,τι μπορούμε και εμείς, σαν ναυτεργάτες και το λιμεναρχείο, πιστεύω. Αλλά πρέπει όπως λέτε και η κυβέρνηση να μας λύσει τα χέρια να κάνουμε τη δουλειά μας ακόμη καλύτερα. Ναι. Με ακόμη μεγαλύτερη ασφάλεια. Θεωρώ ότι σίγουρα είναι ένα πλήγμα όλη αυτή η ασθένεια που βρήκε όλη την ανθρωπότητα. Αλλά πρέπει και εμείς να κάνουμε βήματα προς τα μπροστά για να είμαστε, να μπορεί να μπορούμε να κάνει ασφαλείς διακοπές. Και εμείς από τη μεριά και εμείς εργαζόμενοι είμαστε και εμείς θέλουμε να δουλέψουμε. Και βλέπουμε ότι, όπως λέτε και εσείς, οι εργαζόμενοι που δουλεύουν αυτή τη στιγμή ζορίζονται, ειδικά στην Κεραμωτή, ζορίζονται ακόμα πιο πολύ mm-hmm. με τα μέτρα, γιατί τα δρομολόγια είναι λίγα. Θεωρητικά
αυτό που σας είπα και πιο μπροστά. Να γίνουν τα δρομολόγια παραπάνω, όσα ήταν, δηλαδή όσο έπρεπε να ήταν αυτή την εποχή, και το δικό μας το έργο να γίνεται καλύτερο και το έργο της ελληνικής ενέργειας ακόμα καλύτερο και να ταξιδεύουμε με ασφάλεια, να είμαστε κι εμείς, γιατί κι εμείς οικογένειες έχουμε, να είμαστε κι εμείς προφυλαγμένοι από οτιδήποτε και ο κόσμος φυσικά. Ευχαριστώ θερμά, κύριε Πρόεδρε. Καλό κουράγιο στο έργο σας. Το θαυμάζουμε πολύ και είστε από τους ανθρώπους που μας βοηθούν να ταξιδεύουμε όντως με ασφάλεια, είτε υπάρχει ο COVID-19 είτε όχι. Χαιρετισμούς πολλούς και σας ευχαριστούμε πολύ για τη συνέντευξη. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Υγεία πάνω απ' όλα. Να είστε καλά, κύριε Πρόεδρε. Εμείς τώρα από το θέμα της κατάστασης και των ακτοπολικών συνδέσεων αλλά και των συνθήκων, κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε στο θέμα των Πανελληνίων, γιατί μπορεί επικαιρότητα να τρέχει. Μπορεί η κατάσταση να αφορά κυρίως τον COVID-19 και τις εξελίξεις μεταξύ το τι γίνεται σε διάφορους τομείς. Όμως και το θέμα της παιδείας παραμένει ψηλά στην ατζέντα των παιδιών και των γονιών, καθώς συνεχίζονται οι πανελλήνιες εξετάσεις. Πάμε και στον λόγο να καλησπερίσουμε την αγαπημένη μας συνάδελφο, την Άσπα Μπαλέτα. Άσπα, καλημέρα. Τι έχουμε σήμερα, βγαίνει πάλι και τι καλημέρα, μαθήματα. Καλημέρα, Μαρία. Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Έχουμε σήμερα φυσική για τους μαθητές που εξετάζονται με το νέο σύστημα, ενώ οι μαθητές που εξετάζονται με το παλαιό σύστημα θα εξεταστούν στα λατινικά για αυτούς που έχουν ακολουθήσει την ομάδα προσανατολισμού ανθρωπιστικών σπουδών και τη φυσική για τους υπόλοιπους. Ακόμη δεν έχουν βγει οι μαθητές, θέλω να σου πω. Όσοι βγήκανε, μας είπαν ότι τα θέματα είχαν ένα βαθμό δυσκολίας, αλλά δεν ήταν και ιδιαίτερα δύσκολα. Κλασικά το τέταρτο θέμα είχε παγίδες, αλλά και το τρίτο δυσκόλεψε κάποιους μαθητές. Τώρα όσον αφορά τα λατινικά, ήταν θέμα, το πρώτο ερώτημα αφορούσε τη μετάφραση και μετά είχαμε γραμματικές και συντακτικές ερωτήσεις, όπως είναι το αναμενόμενο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι το νέο σύστημα εξετάζεται κατά για τα λατινικά στην κοινωνιολογία, ΑΣΠΑ. Ήμασταν από τις λίγες γενιές που προλάβαμε τα λατινικά σαν κατεύθυνση. Από εκεί και πέρα... Με το νέο νομοσχέδιο θα επανέλθουν και επανέλθουν, τα λατινικά. Ναι, και καλά κάνουν και επανέρχονται τα λατινικά, γιατί όποιος ακολουθήσει και άλλες επιστήμες, όπως είναι η φιλοσοφία, η φιλολογία, αλλά ακόμη και η επιστήμη της νομικής, θα τα χρειαστούν και θα τα βρουν μπροστά τους τα λατινικά, γιατί αλήθεια είναι ότι διεθνείς όροι και στο νομικό σύστημα αναφέρονται στα λατινικά και έχουν παραμείνει. Τώρα για τη φυσική δεν μπορώ να σχολιάσω κάτι. Όποιος έγραψε, έγραψε. Και εγώ δεν ήξερα παραπάνω λεπτομέρειες πάνω στη φυσική, οπότε συνομίλησα με μαθητές για να κατατοπίσουν οι ίδιοι. Ναι, εσύ ήσουν του ΑΟΘ, αν θυμάμαι καλά, έδωσε ΑΟΘΕΣΗ. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή συνέχεια στις Πανελλήνιες, καλά αποτελέσματα και καλή πορεία. Άσπα μου, και ο καθένας ό,τι αγαπάει να το ακολουθήσει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ναι, να πούμε ότι σήμερα δεν χάνουμε τα φροντιστήρια που κάνουμε εσάς. Στις 2.30 ώρα ακριβώς θα έχουμε τις αναλυτικές απαντήσεις, το τι γίνεται, σε ποια θέματα είναι οι δυσκολίες, ακριβώς οι απαντήσεις, κυρίως στην φυσική, που είναι πάντα λίγο το μάθημα που δυσκολεύει τους μαθητές από τις κατευθύνσεις τις συγκεκριμένες. Τα λατινικά, εντάξει, τα γράφεις, δεν τα γράφεις, είναι θέμα καθαρά διαβάσματος. Δεν υπάρχει δεμούκατσα, όπως λέγαμε κι εμείς, το θέμα με την άσκηση και την εξίσωση, είναι θέμα διαβάσματος ξεκάθαρα. Τα διαβάσαμε όλη την καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Θα γράψουμε μπορεί και 20. Δεν χάνεται το 20 από τα λατινικά. Όμως θα συνεχίσουμε τώρα κατά την επικαιρότητα, αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Και για ακόμα μία φορά, καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές και στους γονείς φυσικά να διαχειριστούν σωστά το άγχος των παιδιών τους. Επιστρέψαμε και γενικότερα σήμερα ακούμε πολλά για την αναπτυξιακή τροχιά της Καβάλας γενικότερα και αυτά που ακούμε και βλέπουμε. Οι ειδήσεις ήρθαν από την πρώτη μας τηλεφωνική συνέντευξη σήμερα, καθώς ο κ. Μουριάδης βρίσκεται στην Αθήνα. Υπήρξαν ειδήσεις και με την εξέλιξη για το έργο του ΤΑΠ, αλλά στην πρώην Περιφερειακή Ενότητα Φιλίππων. Τι θα γίνει και με την συνάντηση του κ. Χατζηδάκη και του κ. Μουριάδη, Υπουργού Ενέργειας και Περιβάλλοντος, αλλά γενικότερα
γενικότερα και τα θέματα της Energen που θα μας απασχολήσουν το επόμενο διάστημα, αλλά φυσικά και η ίδρυση του Λιμενικού Ταμείου. Από εκεί και πέρα όμως, πρέπει να σας πω ότι πολύ μεγάλο θέμα θα εξελιχθεί στην πορεία γενικότερα της επικαιρότητας και τι θα γίνει με τη σιδηροδρομική σύνδεση λοιπόν Θεσσαλονίκης-Καβάλας. Ένα έργο μεγάλης πνοής, ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει επί κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και του τότε Υπουργού Μεταφορών και Υποδομών, του κύριου Σπίρτζη. Και φυσικά αυτά που είχαν εξελιχθεί και είχαν υπογραφεί και στο ξενοδοχείο Ιμαρέτ μεταξύ του Βούλγαρου Πρωθυπουργού και του τότε Αλέξη Τσίπρα. Τα θυμόμαστε όλοι και τις εικόνες που είχαν καταγράψει τότε τα συνεργεία των τηλεοπτικών σταθμών γενικότερα, της πανελλαδικής εμβέλειας. Εγώ τότε έβλεπα σαν τηλεθεάτρια, αυτό είναι η αλήθεια. Εξελίξεις οι οποίες από ό,τι φαίνεται θα μας βρουν το επόμενο διάστημα, καθώς θα υπάρξει και διαβούλευση του συγκεκριμένου σχεδίου. Ίσως όμως υπάρξουν και αντιδράσεις από την πλευρά της Θεσσαλονίκης και τι θα γίνει γενικότερα και με τα εμπορικά λιμάνια και πώς μπορεί να αξιοποιηθεί και μέσω αυτής της γραμμής το Φίλιππος Β. Θέματα που ίσως μας απασχολήσουν και αποτελέσουν και μήλο της έρηδος το επόμενο διάστημα και από την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Γιατί μάλλον θα υπάρξουν και κατάλληλες αντιδράσεις. Τι θα γίνει και με την αξιοποίηση του δικού μας λιμανιού. Πάμε να παρακολουθήσουμε λοιπόν το συνολικότερο ρεπορτάζ της ΑΣΠΑΣ Μπαλέτα. Μία έρευνα λοιπόν της δημοσιογράφου σχετικά με τις τοποθετήσεις και της τοπικής αυτοδιοίκησης εδώ της Καβάλας για τη σιδηροδρομική γραμμή, αλλά και αν θα υπάρξουν τελικά οι κατάλληλες αντιδράσεις από την πλευρά της Θεσσαλονίκης. Έργο πνοής για την Καβάλα χαρακτήρισε ο πρώην Υπουργός Μεταφορών Χρήστος Σπίρτζης στη σιδηροδρομική σύνδεση Καβάλας Θεσσαλονίκης, καθώς θα δώσει ανάσα στο εμπορικό λιμάνι της πόλης. Ο επικεφαλής της παράταξης Ανεξάρτητη Ενωτική Πρωτοβουλία στο Περιφερειακό Συμβούλιο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης εξέφρασε την αντίθεσή του στα σχέδια χάραξης σιδηροδρομικής γραμμής και τονίζει ότι αυτά εξυπηρετούν μόνο τοπικά συμφέροντα του νομού Θεσσαλονίκης. Και προφανώς είναι πολύ σημαντικό για την περιοχή, διότι ένα λιμάνι, ειδικά το νέο λιμάνι, που είναι κοντά και στη βιομηχανική περιοχή, είναι προφανές ότι για να αναπτυχθεί πρέπει να έχει σιδηροδρομική σύνδεση, τουλάχιστον όσον αφορά την εμπορευματική του κίνηση. Αυτό ήταν ένα έργο πνοής για τη Βόρεια Ελλάδα και για την Καβάλα. Δεν νομίζω ότι έχει γίνει κάτι από εκεί που το αφήσαμε. Εγώ μιλάω για θετικά σημεία μόνο με τη χάραξη μέσω σερών δράμας. Ναι. Διότι, για να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, διότι εάν η σιδηροδρομική γραμμή ενωθεί η Καβάλα με τις Σέρες, δηλαδή η γραμμή ξεκινήσει από Θεσσαλονίκη, πάει απευθείας Σέρες, όχι μέσω Δοϊράνης, δράμα Καβάλα, τότε, επειδή οι Σέρες είναι ήδη συνδεδεμένες με τον Προμαχώνα, ναι, αποκτά άμεση πρόσβαση το λιμάνι της Καβάλας με την Βαλκανική ενδοχώρα. Όχι μέσω Θεσσαλονίκης. Αυτή τη στιγμή κανείς δεν θα έχει λόγο να ξεφορτώσει στην Καβάλα, διότι τα εμπορεύματά του που θα πάνε προς τα Ανατολικά Βαλκάνια, προς το Μπουργκάζ, τη Βάρνα, στο Μπουκουρέστι, στο Ρούσε, που θα πάει, θα πάνε μέσω Θεσσαλονίκης. Έτσι, η Καβάλα, το λιμάνι της, το δεύτερο βαθύτερο λιμάνι στη χώρα, θα έχει σύνδεση με την Βαλκανική ενδοχώρα, με τα Ανατολικά Βαλκάνια εμπροκειμένου, μόνο μέσω Αλεξανδρούπολης ή μέσω Θεσσαλονίκης. Αυτό είναι καταστροφικό για την Καβάλα. Και νομίζω ότι εκεί στοχεύει η αιμονή να περάσει η γραμμή από την Ασπροβάλτα για να μην συνδεθεί η Καβάλα με τις Σέρες και αποκτήσει άμεση πρόσβαση στα Βαλκάνια. Το καμπανάκι κρούει ο επικεφαλής του τόπου της ζωής μας, Μάκης Παπαδόπουλος, με αφορμή τη νέα χάραξη της σιδηροδρομικής γραμμής Καβάλας Θεσσαλονίκη, ζητώντας ένα σιδηροδρομικό άξονα που θα μετατρέψει το εμπορικό λιμάνι Φίλιππος Β σε πρωταγωνιστή και θα αναβαθμίσει το ρόλο της Καβάλας. Ο Δήμαρχος Καβάλας Θεόδωρος Μουριάδης τονίζει στις δηλώσεις του ότι το εμπορικό λιμάνι της πόλης δεν θα μείνει χωρίς σιδηροδρομική γραμμή. Η εναλλακτική σύνδεση του εμπορικού λιμανιού της Καβάλας από δυτικά με Δράμα, Σέρες, Βουλγαρία, Κεντρική Ευρώπη και από ανατολικά θα έλεγα με Κομοτηνή, Βουλγαρία, Ανατολική Ευρώπη θα απογειώσει το εμπορικό λιμάνι και θα το κάνει πολύ ελκυστικό γιατί θα το συνδέσει με τα παγκόσμια δίκτυα εμπορίου και μεταφορών. Την πρόταση αυτή την είχε καταθέσει, θυμίζω, ο Περιφερειακός Σύμβουλος Κώστας Κατσινίγας στις ημερίδες που είχαμε διοργανώσει εμείς ως παράταξη τα προηγούμενα χρόνια και την έχουμε αποδεχθεί
πλήρως, καθώς αντιλαμβανόμαστε τα τεράστια ωφέλη που αυτή έχει για το εμπορικό μας λιμάνι και την ανάπτυξη της Καβάλας. Και τι προτείνουμε? Δεν έχουμε την πολυτέλεια να χάνουμε τέτοιες ευκαιρίες και όλοι οι τοπικοί φορείς, αυτοδιοίκησης, βουλευτές, επιμελητήρια, σύλλογοι, όλη η Καβάλα πρέπει να ξυπνήσει, να δει τα μακροπρόθεσμα συμφέροντά της και να κινητοποιηθεί για να αποτρέψουμε αυτή την εξέλιξη που μας καταδικάζει σε αναπτυξιακή απομόνωση. Λοιπόν, καταρχήν ας ξεκινήσουμε με την ιδιωτικοποίηση. Εγώ πιστεύω ότι η ιδιωτικοποίηση του λιμανιού, του εμπορικού λιμανιού, διευκρινίζω ότι θα είναι προς το καλό του λιμανιού. Διότι ο επενδυτής ο οποίος θα το πάρει σίγουρα θα το αναπτύξει περισσότερο, ώστε να μπορεί να έχει την κίνηση που πρέπει να έχει. Τώρα, όχι για την εισήγηση, έχει ανακοινωθεί δύο πράγματα. Το ένα είναι η μελέτη η οποία γίνεται για την κίνηση του λιμανιού για τους προσώτες. Άρα, λοιπόν, από εκεί και πέρα συνδέεται με τη σιδηροδρομική γραμμή, την υπάρχουσα. Και το άλλο είναι η σιδηροδρομική γραμμή, η οποία ξεκινάει από τον Αμφιθέωνα και φτάνει για τον Αμφιθέωνα. Είναι κάτι το οποίο θα δούμε με το Υπουργείο Υποδομών, πώς σκοπεύουν να αντιμετωπίσουν το λιμάνι και μετά από εκεί και πέρα θα κάνουμε τις κινήσεις που πρέπει να κάνουμε. Αυτό που σίγουρα πάντως γίνεται είναι η σύνδεση του εμπορικού λιμανιού με τους τοξότες, που αυτό σημαίνει ότι δεν θα μείνει χωρίς σιδηροδρομική γραμμή το εμπορικό λιμάνι. Και ούτως ή άλλως αυτός ο οποίος κανείς δεν επενδύει κάπου όταν δεν υπάρχουν και τα μέσα ώστε να μπορεί να αναπτυχθεί. Και είναι σίγουρο ότι με την ιδιωτικοποίηση του εμπορικού λιμανιού σίγουρα θα αναπτυχθεί και θα είναι προς όφελος της πόλης. Η πρώην Δήμαρχος Καβάλης Δήμητρα Τσανάκα αναφέρει ότι χωρίς τρένο το λιμάνι της πόλης θα είναι άχρηστο. Οπότε πράγματι φαίνεται ότι δεν θέλουν να αναπτυχθεί η Καβάλα για να μην πάρει κανένα κομμάτι από την οικονομική ζωή της Θεσσαλονίκης, λέτε. Ναι. Ή άλλων πόλεων έτσι όπως έχει αναπτυχθεί το πράγμα. Όμως κατά αυτόν τον τρόπο αδικείται κατάφορα η Καβάλα. Ναι. Πρέπει να προχωρήσει, πρέπει να γίνει το τρένο. Χωρίς τρένο δεν θα έχουμε το λιμάνι που έχουμε, θα είναι στα άχρηστο, να ξέρετε, χωρίς τρένο. Αυτή ήταν λοιπόν η εξέλιξη και οι πρώτες απόψεις συνολικότερα για την συγκεκριμένη είδηση για την, σιδηροδρομική σύνδεση. Να πούμε ταυτόχρονα ότι θα συζητηθούν αρκετά θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο της Πέμπτης. Να θυμίσουμε για ακόμα μία φορά ότι λόγω της νέας κατάστασης και των νέων δεδομένων θα πραγματοποιηθεί στην αίθουσα εκδηλώσεων της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Καβάλας, Βασίλης Βασιλικός. Από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα γίνει, αυτό που ζητάει και η αντιπολίτευση φυσικά, γιατί θα παρουσιαστούν αρκετά θέματα που απασχολούν την επικαιρότητα. Θα δοθεί, αν θα υπάρξει, και το live streaming λοιπόν, για να μπορούν να παρακολουθούν όλοι μέσω του YouTube και τι θα γίνει και με τις κάμερες και με τα τηλεοπτικά συνεργεία για την κάλυψή του. Ωστόσο, θα επιστρέψουμε στο κρίσιμο ζήτημα του COVID-19, γιατί υπήρξε μία είδηση, η οποία έσκασε πριν από λίγα λεπτά, κυρίες και κύριοι, και αφορά μία μαθήτρια ενός δημοτικού σχολείου της Ξάνθης, η οποία βρέθηκε για εξετάσεις λόγω χειρουργείου που θα πραγματοποιούσε το μικρό παιδί στην Θεσσαλονίκη και όπως γνωρίζουμε είναι υποχρεωτικό για όσους πρόκειται να μπουν σε κάποιο γενικό νοσοκομείο και φυσικά να προβούν σε κάποια εγχειρητική διαδικασία, σε κάποια εγχείρηση, να κάνουν το τεστ του κορονοϊού και βρέθηκε θετική. Από εκεί και πέρα όμως έχει ενημερωθεί φυσικά, ενημερώθηκε αμέσως ο της εκπαίδευσης Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ο κύριος Κώστας Μπαντίκος, και ήδη υπάρχει το πρώτο σχέδιο για το τι θα γίνει με το σχολείο και τους υπόλοιπους μαθητές. Κύριε Διευθυντά, καλημέρα σας. Καλημέρα σας και τους διευθυντές σας, τα κουράτε σας. Καλημέρα σας, λοιπόν. Μία εξέλιξη, εντάξει, να πούμε ότι πλέον το άκουσμα τέτοιων ειδήσεων μας είναι πλέον μια συνήθεια, καταλαβαίνουμε την κρισιμότητα γενικότερα στην χώρα. Ωστόσο, ποιος είναι ο σχεδιασμός, κύριε Μπαντίκο, και ποια είναι η ενημέρωσή σας?
Ναι, σήμερα το πρωί ενημερωθήκαμε για την υπόθεση αυτή που αναφέρατε. Οπότε όσο φύλαμε ήρθαμε άμεσα σε επαφή και με το Υπουργείο και με τον ΕΟΔΗ. Και ακολουθήσαμε τις οδηγίες του ΕΟΔΗ, το οποίο στην πρώτη φάση είναι η απομάκρυση όλων των μαθητών της τάξης αυτής και των εκπαιδευτικών που έχουν εμπλακεί από το σχολείο σε αναμονή και περαιτέρω οδηγίων. Να πούμε εδώ ότι η συγκεκριμένη μαθήτρια από τις 16 του μηνός, δηλαδή την προηγούμενη Τρίτη, δεν είχε πάει στο σχολείο. Έτσι, δεν είχε παρακολουθήσει μαθήματα. Αυτά είναι τα δεδομένα μας. Έχει κινητοποιηθεί όλος ο μηχανισμός όσο οφείλαμε και προστασίας υπόλοιπου δυναμικού του μαθητικού και με βάση τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν, οι οποίες αυστηροποιούνται στη συγκεκριμένη πολιτική μονάδα. Και αναμένουμε, όπως προείπα, νεότερες οδηγίες για τη μέλη γενέστη. Mm-hmm. Γενικότερα, υπάρχει περίπτωση να γίνει το τεστ κορονοϊού και στους υπόλοιπους μαθητές, κύριε Μπάντικο, της τάξης. Μήπως... Δεν μπορώ να κάνω το μάλι, αλλά εκτιμώ, εάν αυτό κριθεί αναγκαίο, ο ΔΥΠΟ γνωρίζει και παρακολουθεί του σύνδεκες την κατάσταση στην περιοχή και ευρύτερα, θα δώσει τις ανάλογες οδηγίες και θα καλέσει ό,τι είναι να καλέσει, αν πρόκειται να γίνει αυτό. Mm-hmm. Θα ενημερωθούμε όμως. Προς το παρόν δεν υπάρχει, δεν γνωρίζουμε να έχει δοθεί τέτοια εντολή mm-hmm. να έχουν γίνονται τέτοιες ενέργειες. Γενικότερα, να πούμε ότι θετικές εξελίξεις στην υπόλοιπη περιφέρεια και στην λειτουργία δημοτικών αλλά και γενικότερα των σχολικών μονάδων. Μόνο στην Ξάνθη αντιμετωπίζεται το συγκεκριμένο ζήτημα, κύριε Μπαντίκο. Στα υπόλοιπα υπάρχει μια ομαλότητα και θετικά μηνύματα για την πανδημία τουλάχιστον, έτσι. Ναι, ναι. Και όπως ακούμε για την περιοχή μας εδώ και για τη Ροδόπη, να σας πω ότι ακούγονται πολλά ή υπάρχουν υποψίες, να πω σε εισαγωγικά, ότι μπορεί κάποιος για τα δικά μας να πω, διευθυντής σχολικής μονάδας ή κάποιοι κάτοικοι του ευρύτερου, κάποιοι μαθητές δηλαδή που στο ευρύτερο οικογενειακό του περιβάλλον μπορεί να έχει υποθεί ότι υπάρχει κρούσμα. Εμείς γίνονται οι ενέργειες και μάλιστα κάνουν τα τεστ αυτοί για τους οποίους ακούγεται κάτι και θα σας πω ότι αυτά που γίνανε και μέσα στο Σαββατοκύριακο ήταν αρνητικά από εκπαιδευτικούς και διευθυντές σχολείων και μαθητές. Mm-hmm. Δεν είχαμε δηλαδή άλλο περιστατικό. Mm-hmm. Οπότε εξελίσσεται ομαλά η κατάσταση. Κύριε Μπαντίκο, συνολικότερα, γιατί διαβάσαμε ότι θα υπάρξουν και επίσημη έναρξη των σχολείων το Σεπτέμβριο, 7 Σεπτεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν ήδη κατάλληλες προετοιμασίες, ήδη είχαν υπάρξει και ήταν ένα crash test αυτός ο καιρός με την έναρξη των δημοτικών σχολείων. Είμαστε πανέτοιμοι για τις αρχές Σεπτεμβρίου για την επανέναρξη νωρίτερα, έτσι. Μετά... Αυτό που είπατε έχει να κάνει με τη δήλωση της Υπουργού σε ερώτημα που της στέθηκε mm-hmm. και ανέφερε για τις 7 του Σεπτέμβρη. Εμείς να σας πούμε ότι καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού η υπηρεσία μας είναι ανοιχτή, δεν κλείνει έτσι όπως τα σχολεία. Άρα έχουμε όλο το χρονικό διάστημα μπροστά μας για να λειτουργούμε με βάση τα επικαιροποιημένα στοιχεία που θα έχουμε, τις οδηγίες του ΙΟΔΗ και του Υπουργείου. Και ναι, μέχρι τώρα, με βάση τα δεδομένα, εκτιμάται ότι ό,τι έχει υποθεί, αν δεν αλλάξει κάτι, 7 του Σεπτέμβρη θα αρχίσει η λειτουργία των σχολικών μονάδων, κάνοντας εμείς όλες τις απαραίτητες ενέργειες που ήδη έχουμε αποκτήσει μια τεχνογνωσία, επιτρέψτε μου την έκφραση, αντιμετώπισης του φαινομένου λόγω της ήδη λειτουργίας που έχει υπάρξει. Mm-hmm. Άρα θα είμαστε έτοιμοι κατά την εκτίμησή μας. Εκτός αν συμβεί κάτι άλλο που θα είναι πέρα από αυτά που τώρα γνωρίζουμε, έτσι εννοείται. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα, πολύ καλά κυλούν και πανελλήνιες εξετάσεις, κύριε Μπαντίκο, είναι η αλήθεια. Έχει υπάρξει πραγματικά μια πάρα πολύ καλή οργάνωση από την διεύθυνσή σας. Δεν υπάρχει κανένα παράπονο, όλα είναι ομαλά. Οι εξετάσεις εξελίσσονται κανονικότατα. Κανένας φόβος και από μαθητές και από εξεταστές. Απλά λίγο με τα θέματα μερικοί μαθητές που έχουν τα δικά τους προσωπικά προβλήματα και για το διάβασμά τους. Μια καλή χρονιά παρά τις δυσκολίες που είχαμε, έτσι. Καθίσατε καλύτερη ακόμα από καλή χρονιά, λαμβάνοντας υπόψη ακριβώς τις δυσκολίες που αναφέρετε κι εσείς του κορονοϊού. Mm-hmm. Εδώ οφείλω να πω ότι όλοι έχουν σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Ενώ και από τους διευθυντές εκπαίδευσης, αναπεριφερική εννοείται, τα στελέχη τα υπόλοιπα που έχουν εμπλακεί στους διευθυντές εκπαίδευσης, επιτηρητές, τα μέλη του Βαθμολογικού Κέντρου, οι Ιδιακές Επιτροπές δια των Προέδρων τους, όλοι πραγματικά έδωσαν το καλύτερο εαυτό τους για να εφαρμοστούν όλα τα μέτρα και να γίνουν οι εξετάσεις απρόσκοπτα. Μέχρι τώρα ήμασταν καλά, δεν είχαμε κανένα θέμα και ευελπιστούμε και για το υπόλοιπο χρονικό διάστημα που έχουμε περάσει το μισό, να πούμε, και
ελπίζουμε να εξελιχθεί το ίδιο και κάνουμε προσπάθεια προς αυτήν την κατεύθυνση, εξίσου καλά δηλαδή. Θέλω να πιστεύω ότι θα το πάμε. Λοιπόν, η καλή δουλειά έχει γίνει από το σύνολο των εμπλεκομένων. Οφείλουμε να το πούμε και ευχαριστούμε εμείς ως Περιφερειακή Διεύθυνση όλους τους εμπλεκόμενους εκπαιδευτικούς, στελέχη κτλ. Και ακόμα και τους ίδιους μαθητές, οι οποίοι παρόλη τη δυσκολία και τις αβεβαιότητες που μπορεί να είχαν στην αρχή της ασφάλειας, και εκείνοι έδειξαν την δέουσα συμπεριφορά σε αυτό που πήγαν να κάνουν στο εγχείρημα, δηλαδή των πανελλαδικών εξετάσεων. Ναι, μπράβο. Στους μαθητές που δεν τους επτώησε η κατάσταση, αυτό είναι πραγματικότητα, αλλά μπράβο και στους εκπαιδευτικούς που ποτέ δεν σταμάτησαν να βρίσκονται στις επάλξεις για τους μαθητές, αλλά και σε εσάς, κύριε Μπαντίκο, προσωπικά, γιατί γνωρίζω τον αγώνα και το τρέξιμο που έχετε ρίξει, ειδικά τους τελευταίους μήνες, και με την έναρξη των σχολείων βρεθήκατε στις σχολικές μονάδες και από κοντά μιλήσατε με εκπαιδευτικούς, δηλαδή μια πολύ καλή οργάνωση. Αξίζει συγχαρητήρια, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι δύσκολες στιγμές φαίνονται και στις δύσκολες στιγμές οι άνθρωποι που αγαπούν το επάγγελμά τους και που προσπαθούν γι' αυτό, κύριε Μπαντίκο. Να ευχηθώ καλή συνέχεια στο επιτελείο σας. Θα είναι ένα δύσκολο καλοκαίρι για όλους μας με τα δεδομένα και νομίζω ότι θα το ξεπεράσουμε όμως και αυτό. Επιτρέψτε μου, γιατί θα ήταν παράληψή μου, σε αυτά που προείπα, να μην ευχαριστήσω και τους συνεργάτες εδώ της Περιφερειακής Διεύθυνσης, οι οποίοι πραγματικά, παρόλο το λίγο αριθμό που έχουμε έτσι ατόμων εδώ στην Περιφερειακή υπαλλήλων, και εκείνοι έχουν ξεπεράσει αυτόν. Είναι μια ομαδική δουλειά λοιπόν. Και ένα ακόμα τελευταίο να πω ότι για τα δημοτικά σχολεία είναι η τελευταία εβδομάδα που διανύουμε. Ναι. Ευχόμαστε, παρά το γεγονός που αναφέραμε στην αρχή της συζήτησης για τη μαθήτρια, να μην έχουμε έτσι θέματα άλλα και να ολοκληρωθεί η χρονιά αυτή την εβδομάδα που θα λήξει χωρίς άλλα θέματα. Ευχαριστούμε θερμά. Την όμορφη μας καλημέρα, κύριε Μπαντίκο. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας. Να είστε καλά. Περιμένουμε λοιπόν καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, κυρίες και κύριοι, να πούμε τι θα γίνει και με το σχολείο της Ξάνθης, το δημοτικό. Φυσικά δεν πρόκειται να αναφέρουμε στον αέρα για ποιο δημοτικό μιλάμε. Να δούμε τι θα γίνει και με τον σχεδιασμό και με τα επίσημα αποτελέσματα από την νέα μαθήτρια και τι θα αποφασίσει το Υπουργείο Παιδείας και για το υπόλοιπο σχολείο, τους υπόλοιπους μαθητές. Να περάσουμε λίγο όμως στο ένανews.gr, καθώς σήμερα να πούμε ότι υπάρχει καταβολή των συντάξεων, κύριε Τετράδη. Έχουμε λοιπόν σήμερα τις συντάξεις των μισθωτών, δηλαδή των συνταξιούχων που προέρχονται από το ΙΚΕΤΑΟΜ, της τράπεζας και τον ΟΤΕ, για τους συνταξιούχους που ο ΆΜΚΑ τους λοιπόν λήγει σε 1, 3, 5, 7, 9. Ενώ στις 24 Ιουνίου του 2020, ημέρα Τετάρτη, για τους συνταξιούχους ο ΆΜΚΑ τους που λήγει σε 0, 2, 4, 6 και 8. Όπως είχε ανακοινωθεί ήδη, συντάξεις των μισθωτών, δηλαδή τέος φορείς ΟΑΕ, ΟΓΑ και ΕΤΑ, θα καταβληθούν στις 26 Ιουνίου, ημέρα Παρασκευή, και οι συντάξεις του Δημοσίου, τέος ΝΑΤ, τέος ΕΤΑΤ και τέος ΕΤΑΠ και ΜΜΕ και της ΔΕΗ θα καταβληθούν στις 29 Ιουνίου του 2020, ημέρα Δευτέρα. Όπως υπενθυμίζει και το Αθηναϊκό Πρακτορείο, το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΦΚΑ αποφάσισε την τροποποίηση του προγράμματος προπληρωμής των συντάξεων του μηνός Ιουλίου για την ασφαλέστερη εξυπηρέτηση των συνταξιούχων και την αποφυγή του συνωστισμού στα τραπεζικά καταστήματα και στα ATM. Πολύ σωστή απόφαση και μπράβο, γιατί η αλήθεια είναι ότι υπάρχει και ένας μικρός φόβος με τους συνταξιούχους. Από εκεί και πέρα συνεχίζεται με φυσική και λατινικά η δεύτερη εβδομάδα των Πανελληνίων. Στην Θεσπρωτεία σήμερα το κλιμάκι του ΕΟΔΗ, κλειστά τα δημοτικά και... Ναι, άμα θέλετε. Βεβαίως, ό,τι θέλω. Τι ροή είναι αυτή. Ο κύριος Τετράδης είναι τώρα στη ροή, δεν είναι ο κύριος Κελαϊδής, γι' αυτό υπάρχει αυτό το αρμονικό κλίμα που βλέπετε. Λοιπόν, στη Θεσπρωτεία σήμερα το κλιμάκιο του ΕΟΔΗ, κλειστά είναι η νηπιαγωγεία και δημοτικά στην Παραμυθιά, αλλά φυσικά και σήμερα υπάρχει η απολογία του γιατρού Μαϊμού που εξαπατούσε ασθενείς και έσπαιρνε τον θάνατο και στον επιχειρηματία, τον ιδιοκτήτη του Α, να πούμε, ότι υπήρξε το θέμα με τα 55 εκατομμύρια ευρώ και την εξαπάτησή του.
εξελίξεις όμως και στην υπόθεση της μικρής Μαρκέλας στο νοσοκομείο, η 33χρονη κατηγορούμενη που επρόκειτο να απολογηθεί σήμερα. Και να σας πούμε και για τον καιρό, φυσικά θα έχουμε και αναλυτικές προγνώσεις και από το Μέτεο Κάβαλα και τον κύριο Αρνιακό καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας και στις εκπομπές μας. Άστατος και σήμερα σε πολλές περιοχές της χώρας μας, ισχυρές σε όλα τα υπηρετικά, την Εύβοια και πιθανώς στις σποράδες, κυρίως μεσημβρινές και τις απογευματινές ώρες. Τι είναι λίγο άστατος ο καιρός μας, εντάξει, σήμερα στην Νέα Μακεδονία. Η θερμοκρασία από 15 έως 27 βαθμούς Κελσίου και στην Δυτική Μακεδονία 3 με 4 βαθμούς χαμηλότερους. Αυτή ήταν λοιπόν η επικαιρότητα που ξεκίνησε λίγο αργοπορημένα σήμερα και για ακόμα μία φορά σας ζητώ ένα μεγάλο τηλεοπτικό συγγνώμη. Σας ευχαριστούμε θερμά όμως που παραμείνατε στην επικαιρότητά μας. Να ευχηθούμε καλό ρεπορτάζ ακόμα μία φορά στον συνάδελφο Άγγελο Τσέλιο. Ήμασταν μαζί σας λοιπόν, εγώ και η Άσπα σήμερα για λίγο ακόμη, όσον αφορά την ενημέρωσή σας. Δεν σας αφήσαμε χωρίς την επικαιρότητα, αυτή είναι η αλήθεια. Να μείνετε συντονισμένοι, γιατί στις 2:30, όπως σας είπα, υπάρχει αναλυτική ενημέρωση από τα φροντιστήρια που καμισάς για τις πανελλήνιες με τους αναλυτικούς πίνακες και τις απαντήσεις σε φυσική και λατινικά φυσικά για το παλιό σύστημα, τι έχει γίνει με τους μαθητές. Ελπίζουμε να έχουν γράψει περισσότεροι καλά, να έχουμε καλά θετικά αποτελέσματα και για αυτούς. Και ακολουθούν και οι υπόλοιπες ενημερωτικές μας εκπομπές. Από όλους εμάς, μία όμορφη και γλυκιά καλημέρα από το ένα channel. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα.